Μας και θα δώσουμε απευθείας το λόγο για να μην καθυστερούμε στην κυρία Τράκα, προϊσταμένη τμήματος εφαρμογών πληροφορικής από το Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης και Αποκέντρωσης, να μας μιλήσει για τις υπηρεσίες εκπαίδευσης στο στελεχών. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Θα σας μιλήσω για τις υπηρεσίες εκπαίδευσης που παρέχει το Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης σε όλα τα στελέχη της δημόσιας διοίκησης, στο πλαίσιο του έργου Public Cloud Services. Στα πλαίσια της Εθνικής Συμμαχίας για τις ψηφιακές δεξιότητες και την απασχόληση, το Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης, το Υπουργείο Εσωτερικών, το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης και η Microsoft συνεργάζονται και υλοποιούν επιμορφωτικά προγράμματα σε στελέχη πληροφορικής της δημόσιας διοίκησης, με στόχο την ανάπτυξη ψηφιακών δεξιοτήτων σε τεχνολογίες Azure Cloud. Η συνεργασία ξεκίνησε τον Ιούνιο του 2021 με την πιλωτική της εφαρμογή. Εκεί τότε τρέξαμε 2 τίτλους επιμορφωτικών προγραμμάτων και επιμορφώθηκαν 500 στελέχη πληροφορικής από την δημόσια διοίκηση. Κατόπιν είχαμε μια συνεχή συνεργασία και με ένα σύνολο από μνημόνια από το Δεκέμβριο του 2021 έως τον Ιούνιο του 2023. Ουσιαστικά έχουν υλοποιηθεί μέχρι τώρα 23 τίτλοι εκπαιδευτικών προγραμμάτων πάνω σε τεχνολογίες Azure και έχουν επιμορφωθεί 5.000 στελέχη πληροφορικής της δημόσιας διοίκησης. Συνολικά, λοιπόν, τα νούμερα είναι τα εξής. Αυτή τη στιγμή έχουν εκπαιδευτεί 5.500 στελέχη πληροφορικής στη δημόσια διοίκηση. Έχουν εκπαιδευτεί πάνω σε προγράμματα Azure Cloud. 70% των προγραμμάτων αυτών ήταν βασικά fundamentals προγράμματα. 30% ήταν εξειδικευμένα προγράμματα Cloud. Και έχουμε αυτή τη στιγμή 600 πιστοποιήσεις σε τεχνολογίες Azure Cloud, από τις οποίες 80% είναι πιστοποιήσεις σε fundamentals προγράμματα και 20% είναι πιστοποιήσεις σε advanced προγράμματα, σε τεχνολογίες λοιπόν Cloud. Η Microsoft μας προσφέρει 6 τομείς εφαρμογών υπολογιστικού νέφους, οπότε έχουμε 23 εκπαιδευτικούς τίτλους πάνω σε αυτούς τους 6 τομείς. Οι τομείς εφαρμογών είναι οι εξής: είναι ο τομέας Azure, που ουσιαστικά απευθύνεται καθαρά σε διαχειριστές υποδομών cloud. Έχει να κάνει λοιπόν με προγράμματα που έχουν να κάνουν με υπηρεσίες διαχείρισης υποδομών cloud, με υπηρεσίες διαχείρισης δικτύου, γενικότερα απευθύνεται σε διαχειριστές. Ο άλλος τομέας είναι ο τομέας data, ο οποίος έχει να κάνει με θέματα data engineer, με data migration, με δημιουργία data warehouse, ουσιαστικά με διαχείριση δεδομένων. Έχουμε το τομέα Artificial Intelligence, όπου ουσιαστικά έχουμε εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης πάνω στο περιβάλλον cloud. Το τομέα Security, που έχει να κάνει, τα προγράμματα αυτά έχουν να κάνουν με ασφάλεια και συμμόρφωση και identity πάνω στο περιβάλλον cloud. Έχουμε το τομέα Business Applications, που εκεί ουσιαστικά αναφέρεται σε εφαρμογές αυτοματισμού και ανάπτυξης παραγωγικότητας μιας επιχείρησης και ανάλυσης δεδομένων, για παράδειγμα Power BI. Και έχουμε και τον τομέα Microsoft 365, που ουσιαστικά έχουμε όλες τις εφαρμογές Microsoft 365 πάνω στο cloud. Αυτοί είναι οι τομείς, έτσι, και πάνω σε αυτούς έχουμε 23 εκπαιδευτικούς τίτλους προγραμμάτων, όπου τρέχουν κατά τη διάρκεια όλων αυτών των ετών και θα τρέξουν και για το επόμενο χρόνο. Τώρα, αν θέλουμε να δούμε τους εκπαιδευομένους μας, τους μέχρι τώρα εκπαιδευομένους μας, αυτούς τους 6 τομείς εφαρμογής, θα δούμε ότι το μεγαλύτερο μέρος των προγραμμάτων και των εκπαιδευόμενων τους έχουμε στο Azure. Στους διαχειριστές, λοιπόν, είναι το 45% των προγραμμάτων έχουν γίνει πάνω σε αυτά τα σεμινάρια, πάνω σε αυτό το τομέα. Το 17% των προγραμμάτων είναι σε data, σε διαχείριση δεδομένων. Το 10% των προγραμμάτων σε AI. Γενικότερα έχουμε δει ότι οι άνθρωποι της πληροφορικής, τα στελέχη του δημόσιου τομέα θέλουν να μάθουν AI. Έχουμε το 10% των προγραμμάτων πάνω στο security, 8% των προγραμμάτων πάνω στα business applications και 10% των προγραμμάτων πάνω στο Microsoft 365 τομέα.
Γενικότερα η συνεργασία μας, έχουμε καταρχήν μια πολύ καλή συνεργασία με τη Microsoft και ειδικά με τη Microsoft Ελλάδας. Γενικότερα η συνεργασία μας ακολουθεί την εξής λογική. Σε συνεργασία το Εθνικό Κέντρο με τη Microsoft αλλά και το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης με τον κύριο Μελετίου, βγαίνει κάθε φορά ο προγραμματισμός για την επόμενη περίοδο. Ο προγραμματισμός αυτός δημοσιεύεται στον ιστότοπο του Εθνικού Κέντρου και παράλληλα αποστέλουμε και email σε όλα τα στελέχη της πληροφορικής, οι οποίοι έχουν λογαριασμό στο Μητρό του Εθνικού Κέντρου Δημόσιας Διοίκησης, οπότε σε περίπτωση που δεν διαθέτετε λογαριασμό στο Εθνικό Κέντρο και θέλετε να συμμετέχετε σε τέτοιου είδους προγράμματα της Microsoft, τότε καλό θα ήταν να εγγραφείτε έτσι, στην πλατφόρμα του Εθνικού Κέντρου, έτσι ώστε να έχουμε και εμείς άμεση επικοινωνία και να σας ενημερώνουμε για τα νέα προγράμματα που θα τρέξουμε. Ο προγραμματισμός λοιπόν δημοσιεύεται σε μορφή πρόσκλησης. Τα στελέχη της δημόσιας διοίκησης υποβάλλουν τα αιτήματά τους στην πλατφόρμα του Εθνικού Κέντρου. Το επιστημονικό προσωπικό του Εθνικού Κέντρου επιλέγει τους εκπαιδευομένους. Η Microsoft υλοποιεί τα προγράμματα με δικούς της εκπαιδευτές. Και το τελευταίο βήμα μας έχει να κάνει με την αξιολόγηση των προγραμμάτων. Τα προγράμματα αξιολογεί και η ίδια η Microsoft. Τα προγράμματα αξιολογεί και το ίδιο το ΕΚΔΑ, οπότε καλείστε ως εκπαιδευόμενοι να αξιολογήσετε το πρόγραμμά σας και αυτή λοιπόν η αξιολόγηση δρά ως ανατροφοδότηση στην όλη εκπαιδευτική διαδικασία. Στόχος μας, να παρέχουμε ποιοτικότερες υπηρεσίες εκπαίδευσης. Το περιβάλλον εκπαίδευσης που παρέχεται από τη Microsoft βασίζεται στη μέθοδο της σύγχρονης εξαποστάσεως εκπαίδευσης, περιλαμβάνει online labs για τα advanced σεμινάρια της Microsoft. Η Microsoft διαθέτει επίσης πλατφόρμα για την προετοιμασία εξετάσεων πιστοποίησης και πιστοποιημένοι εκπαιδευτές της Microsoft με πολυετή εμπειρία έτσι διδάσκουν τα προγράμματα αυτά στην ελληνική γλώσσα. Όσον αφορά την πιστοποίηση, παρέχεται δωρεάν συμμετοχή στις διαδικασίες πιστοποίησης γνώσεων και δεξιοτήτων της Microsoft. Αυτή τη στιγμή, οποιοσδήποτε στέλεχος της δημόσιας διοίκησης έτσι έχει περάσει από την εκπαιδευτική διαδικασία, από το πάθο ΕΚΔΑ, μπορεί να στείλει ένα email στο email που σας έχω δώσει στην παρουσία, στο vcrms@kd.gr, όπου εμείς τους παρέχουμε voucher που μπορούν να το χρησιμοποιήσουν για την δωρεάν του συμμετοχή στην διαδικασία πιστοποίησης της Microsoft. Η πιστοποίηση σε όλα τα προγράμματα της Microsoft που λαμβάνεται μέσω της εκπαιδευτικής διαδικασίας του ΕΚΔΑ, αυτή τη στιγμή με οριοδοτείται, σύμφωνα με την τελευταία υπουργική απόφαση που βγήκε το Φεβρουάριο του 2023. Πλέον λοιπόν οριοδοτούνται όλες οι πιστοποιήσεις σε προγράμματα λοιπόν της Microsoft, όπως ακριβώς ακολουθείται και η διαδικασία με τα προγράμματα του Ινστιτούτου Επιμόρφωσης. Όμως το Εθνικό Κέντρο συνεχίζει τη συνεργασία του με τη Microsoft και πάει ένα βήμα παρακάτω. Το Εθνικό Κέντρο μέσα από ένα μνημόνιο συνεργασίας απευθείας με τη Microsoft συμμετέχει στην πρωτοβουλία Microsoft Learn for Educators. Αυτή η πρωτοβουλία απευθύνεται σε πανεπιστήμια και σε εκπαιδευτικούς φορείς. Μέσα από αυτή την πρωτοβουλία το Εθνικό Κέντρο δημιουργεί δεξαμενή πιστοποιημένων εκπαιδευτών σε τεχνολογίες Azure Cloud. Και αυτή τη στιγμή, από το Σεπτέμβριο του 2023 έως σήμερα, το Ινστιτούτο Επιμόρφωσης υλοποιεί in-house όλα τα Cloud Fundamentals προγράμματα της Microsoft και αυτή τη στιγμή, μέχρι το Δεκέμβριο, έχει εκπαιδεύσει 200 στελέχη της δημόσιας διοίκησης πάνω στα Cloud Fundamentals προγράμματα. Οι εκπαιδευτές του ΕΚΔΑ χρησιμοποιούν το επίσημο εκπαιδευτικό υλικό της Microsoft. Από την ίδια τη Microsoft, μέσα από αυτό το πρόγραμμα, το MSLE, μας παρέχονται εργαστήρια, μας χρειάζονται online labs, οπότε οι εκπαιδευόμενοι μας μπορούν ακόμα και στα fundamentals να χρησιμοποιούν και να εξασκούνται μέσα από τα online labs και επίσης παρέχονται και vouchers για την πιστοποίησή τους, αν οποιοσδήποτε θελήσει, την πιστοποίησή τους στη Microsoft. Ο νέος προγραμματισμός μας για το 2024, καταρχήν αυτή τη στιγμή ολοκληρώνεται το μνημόνιο συνεργασίας του Υπουργείου Εσωτερικών, του ΕΚΔΑ, του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης και της Microsoft.
Ο νέος προγραμματισμός θα περιλαμβάνει προγράμματα και από τους 6 τομείς που προαναφέραμε και όλα τα προγράμματα θα υλοποιούνται με τη μέθοδο σύγχρονης εξαποστάσεως εκπαίδευσης. Εδώ κάνουμε κάτι καινούριο επίσης. Βάζουμε και τη μέθοδο της ασύγχρονης εξαποστάσεως εκπαίδευσης να υλοποιηθούν προγράμματα, γιατί παρατηρήσαμε ότι αρκετά στελέχη της δημόσιας διοίκησης έχουν έτσι κάποια δυσκολία στο να συμμετέχουν σε προγράμματα 3-4 ημερών, να φύγουν από την εργασία τους. Οπότε στην περίπτωση αυτή θα χρησιμοποιήσουμε αυτή τη μέθοδο, όπου η ίδια η Microsoft μας διαθέτει πλατφόρμα ασύγχρονης εξαποστάσεως εκπαίδευσης. Εκεί λοιπόν σε αυτή την πλατφόρμα είναι αναρτημένο το εκπαιδευτικό υλικό της Microsoft. Οι εκπαιδευόμενοι μπορούν να έχουν πρόσβαση σε online labs και να εξασκούνται και παράλληλα θα έχουν τη δυνατότητα να συμμετέχουν σε σύγχρονες συνεδρίες. Οι συνεδρίες αυτές βιντεοσκοπούνται και βρίσκονται πάνω στην πλατφόρμα της εξαποστάσεως εκπαίδευσης της Microsoft. Οπότε έχουμε έτσι αποφασίσει να πάμε και προς αυτή την κατεύθυνση και τελικά να έχουμε και τέτοιου είδους προγράμματα. Όσον αφορά τα υπόλοιπα, έτσι πάλι θα υπάρχουν τα online labs, πάλι θα υπάρχουν το περιβάλλον των preparation exams, θα μπορούμε να συμμετέχουμε δωρεάν στις εξετάσεις της Microsoft για να αποκτήσουμε κάποια πιστοποίηση. Η Microsoft θα αναλάβει όλα τα advanced σεμινάρια της και το Ινστιτούτο Επιμόρφωσης θα υλοποιεί τα fundamentals προγράμματα της Microsoft και αυτή τη στιγμή ήδη το Ινστιτούτο Επιμόρφωσης έχει προγραμματίσει 21 προγράμματα σε Azure Cloud Fundamentals για την περίοδο Ιανουαρίου-Ιουνίου. Επίσης, το Ινστιτούτο Επιμόρφωσης, συνεργασία με το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, αυτή τη στιγμή σχεδιάζει ένα καινούριο επιμορφωτικό πρόγραμμα στα πλαίσια του έργου Public Cloud Services. Το νέο επιμορφωτικό πρόγραμμα θα ονομάζεται Διαχείριση Υποδομών G-Cloud και Συνδρομητικών Αδειών Αυτοματισμού Γραφείου. Ομάδα στόχου του προγράμματος αυτού θα είναι τεχνικοί υπεύθυνοι δημόσιων φορέων, οι οποίοι είτε φιλοξενούν συστήματα στο κυβερνητικό νέφος, είτε θα φιλοξενήσουν συστήματα στο κυβερνητικό νέφος. Στο πρόγραμμα αυτό θα αναφέρονται γενικές αρχές διαχείρισης υποδομών στο κυβερνητικό νέφος, θα περιγραφούν οι διαδικασίες υποβολής αιτημάτων φιλοξενίας, θα αναλυθούν και θα εξεταστούν σε πολύ λεπτομέρεια οι λειτουργίες διαχείρισης μέσω ειδικών πληροφοριακών πλατφορμών που χρησιμοποιούνται στο κυβερνητικό νέφος και θα παρουσιαστούν και οι στάντιες και παραδείγματα υλοποίησης διαχείρισης υποδομών και επίσης το πρόγραμμα αυτό θα περιλαμβάνει και παραδείγματα παραμετροποίησης των αδειών λογισμικού Office 365 που πλέον χρησιμοποιούνται στους περισσότερους φορείς της δημόσιας διοίκησης. Και τέλος, θα ήθελα να σας αναφέρω ότι το Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης, στα πλαίσια ενίσχυσης των ψηφιακών δεξιοτήτων για τις κατηγορίες πλην της πληροφορικής, παρέχει τη δυνατότητα στους δημοσίους υπαλλήλους να συμμετέχουν σε προγράμματα του Ινστιτούτου Επιμόρφωσης, τα οποία οδηγούν σε επιστοποίηση Microsoft Office Specialist. Το ΕΚΔΑ δημιουργεί επιστοποιημένους εκπαιδευτές σε Microsoft Office Specialist και το ΙΝΕΠ θα υλοποιήσει αυτή τη στιγμή, έχει προγραμματίσει 12 προγράμματα για την περίοδο Ιανουαρίου-Ιουλίου, 12 προγράμματα σε Word, Excel και PowerPoint, τα οποία θα οδηγήσουν σε επιστοποίηση MOS. Αυτά λοιπόν για το Εθνικό Κέντρο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και εμείς, κυρία Τράκα. Είναι πολύ ενδιαφέρον για μας πληροφορικούς να γνωρίζουμε τις δράσεις επιμόρφωσης που οργανώνει το ΕΚΔΑ. Θα συνεχίσουμε, θα κάνουμε μια μικρή αλλαγή. Νομίζω θα δώσουμε το λόγο πρώτα στον κύριο Μπότα, να μας μιλήσει για τις καινοτόμες υπηρεσίες cloud. Χαίρετε. Εντυπωσιακό. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το βρίσκω
πάρα πολύ χρήσιμο και είναι εξαιρετικά, πραγματικά εγώ είμαι πολύ τυχερός που βλέπω όλη αυτή την αίθουσα αυτή την ώρα γεμάτη και το ενδιαφέρον από τις ερωτήσεις και από τους προηγούμενους και από την πολιτική ηγεσία και από την Γενική Γραμματεία και από το ΕΚΔΑ. Είναι πάρα πολύ χρήσιμη η δουλειά με τις εκπαιδεύσεις. Εγώ είμαι ο Ανδρέας Ομπότας, είμαι στην Microsoft Ελλάδος και ο ρόλος μου είναι Account Technology Strategist. Δυσκολευτήκαμε λίγο να το μεταφράσουμε στα ελληνικά. Οπότε, σαν υπεύθυνος στρατηγικής τεχνολογίας πελατών αποκλειστικά για το δημόσιο στην Ελλάδα και στην Κύπρο, ανήκω στην εμπορική ομάδα της Microsoft και αποτελώ το σύνδεσμο μεταξύ εμπορικών συζητήσεων και τεχνολογικών προσεγγίσεων, οριζόντια για όλες τις λύσεις που δίνουμε και ευτυχώς είναι πολλές στη Microsoft. Οπότε, σήμερα θα προσπαθήσω συνοπτικά στον χρόνο που έχουμε για να το σεβαστούμε να πω λίγο τις διαθέσιμες υπηρεσίες, τι υπάρχει στο μενού, τι υπάρχει δηλαδή στο GNH Cloud και πώς αυτές οι υπηρεσίες χρησιμοποιούν το ψηφιακό μετασχηματισμό. Disclaimer εδώ για το άκουσα, το slide, το εισαγωγικό έχει φτιαχτεί από το Microsoft Copilot, οπότε το prompt ήταν ο τίτλος της παρουσίας στα αγγλικά. Οπότε αυτό φτιάχτηκε από AI που λέμε. Είμαι τυχερός αντίστοιχα γιατί είμαι κοντά στη Γενική Γραμματεία από την πρώτη μέρα που κάναμε αυτή την επέκταση του G-Cloud στο Public Cloud Microsoft Azure και αισθάνομαι πραγματικά περήφανος για το τι έχει αναφερθεί και το τι έχουμε καταφέρει όλοι μαζί. Και όταν λέω όλοι μαζί εννοώ το Υπουργείο, τη Γενική Γραμματεία με όλα τα στελέχη. Χαίρομαι πάρα πολύ που είναι όλοι εδώ. Οι φορείς που φιλοξενούνται, ο ΤΕΟ ανάδοχος, έχουμε άριστη συνεργασία. Το ΕΚΔΑ με τις επιμορφώσεις και το πώς προσπαθεί να διαδώσει αυτή την εκπαίδευση και στο τι για να διαχειρίζονται καλύτερα τις υπηρεσίες μας και φυσικά όλους τους συναδέλφους στη Microsoft. Αυτό που έχουμε καταφέρει πέρα από τις εφαρμογές που αναφερθήκαν και πιο πριν, πολύ περιληπτικά θα πω για το πρωτοπόρο, το serverless κομμάτι, δηλαδή πρακτικά χωρίς VMs, το My Data της Ανεξάρτητης Αρχής Δημοσίων Εσόδων, τα Freedom και τα PowerPass που έχουν αναφερθεί, τα οποία πραγματικά δημιουργήθηκαν τάχιστα, πάρα πολύ γρήγορα, μέχρι και το MyGov για τον ψηφιακό βοηθό, που ήταν η πρώτη εφαρμογή με χρήση GPT-4 στο δημόσιο. Τι έχει καταφέρει να κάνει το Azure? Να μεταπτώσει συστήματα και να επιτρέψει φορείς να επιτύχουν οικονομίες κλίμακας και διαχείρισης. Ένα είναι αυτό. 2. Να καινοτομήσουν και να χτίσουν μοντέρνες υπηρεσίες προς όλους τους πολίτες και φυσικά, αυτά τα τρία θέλω να κρατήσουμε, να παραμείνουν όλοι ασφαλείς, καλύπτοντας κανονιστικά πρότυπα. Επομένως, τα δύο νέφη που έχουμε συζητήσει καλούνται ως hyperscalers να καλύψουν μεγάλη ποικιλία δημοσίων φορέων, τους έχουμε συζητήσει, οι οποίοι έχουμε δει ότι έχουν πραγματικά μεγάλες απαιτήσεις. Δηλαδή, χρειάζονται υπηρεσίες να είναι προσβάσιμες από παντού, σε όλη την ελληνική επικράτεια, να είναι εγενώς multi-tenant, δηλαδή να έχουν σαφή όρια μεταξύ τους, σαφή boundaries, το ένα μην καλύπτει το άλλο, να είναι πλήρως διακριτά, να έχουν πρακτικά περιόριστη ευελιξία, χωρητικότητα, compute power, κλιμάκωση σε επίπεδο χώρας σε όλη την Ελλάδα, ασφαλές δίκτυο και αρχιτεκτονική, μέχρι και διαχείριση on-premise συστημάτων. Λοιπόν, ένα εισαγωγικό slide λίγο να πούμε τι είναι το Azure, τι εννοούμε ως cloud, τι είναι ρε παιδιά το cloud. Αυτό που δεν είναι σίγουρα, δεν είναι ένα ή περισσότερα VMs που βρίσκονται κάπου και κάτι κάνουν. Κυκλοφορεί ένα sticker, ένα αυτοκόλλητο που λέει «There is no cloud, it's just someone else's computer». Λοιπόν, πρακτικά δεν μας βρίσκει σύμφωνος αυτό, γιατί αποτελεί πολλά περισσότερα από αυτό. Ξεκινώντας από την υποδομή, έχουμε πάντα την πιο σύγχρονη τεχνολογικά υποδομή. Είτε αυτό είναι κάρτες δικτύου, είτε είναι RAM, η πιο γρήγορη μνήμη, είναι η πιο γρήγορη πάντα GPU της NVIDIA. Φροντίζουμε πάντα αυτό να είναι ό,τι τελευταίο υπάρχει στην αγορά. Αυτό δεν υπάρχει αντιστοίχηση με on-premise πλατφόρμα σε αυτή την ταχύτητα. Τι μας επιτρέπει αυτό? Να προσφέρουμε νέες και συνεχώς εξελισσόμενες υπηρεσίες. Πριν από 2 χρόνια δεν υπήρχε το Azure OpenAI, πριν από 2 χρόνια δεν υπήρχε το Microsoft Fabric. Είναι πάντα κάτι καινούριο. Το μοντέλο δεν είναι στατικό, είναι δυναμικό. Πρέπει να ενημερωνόμαστε και να εκπαιδευόμαστε αντίστοιχα συνέχεια. Το ίδιο ισχύει και για εμάς, και για τους φιλοξενητές, και για τους τελικούς φορείς. Προφανώς, το τελευταίο κομμάτι, και αυτό είναι το πιο δύσκολο στην κατανόηση, στην υιοθέτηση, είναι ένα μοντέλο διαχείρισης και ασφάλειας, με ενσωματωμένη ασφάλεια, ένα μοντέλο διαχείρισης αρχιτεκτονικής. Δηλαδή, πρέπει να κατανοήσουμε τι υπάρχει διαθέσιμο. Και όλα αυτά τα τρία είναι διαθέσιμα μέσω εργαλείων διαχείρισης. Όσοι τα γνωρίζουν, δεν είναι ιδιαίτερα δύσκολο, υπάρχουν πολλοί τρόποι να τα διαχειριστείς. Και σε αυτό το πλαίσιο εντάσσονται και τα δύο μοντέλα διαχείρισης, τα δύο πρότυπα που διαθέτουμε εμείς, τα δύο frameworks, ως μεθοδολογία καλής χρήσης. Το Cloud Adoption Framework, επωνομαζόμενος ως CAF, και το αντίστοιχα το Well Architected Framework ως WAF.
Οπότε, αν τα απεικονίσουμε, επειδή πραγματικά οι υπηρεσίες στο Azure είναι εκατοντάδες, μην πω χιλιάδες, ανάλογα τον κωδικό, αν απεικονίσουμε τις εκατοντάδες προσφερόμενες υπηρεσίες σε οικογένειες, σε κατηγορίες προϊόντων, τις χωρίζουμε σε υπηρεσίες που ανήκουν στην υποδομή, στο infrastructure. Εδώ μπορούμε να πούμε Azure Firewall, Bandwidth, VMs, τις πιο κλασικές και τις πιο παραδοσιακές υπηρεσίες. Υπηρεσίες όπως Digital και App Innovation, καινοτόμες υπηρεσίες, App Service, Container Apps, πιο καινοτόμες, πιο καινούργιες υπηρεσίες. Και εδώ είναι το κομμάτι που πραγματικά μας επιτρέπει να λανσάρουμε μια υπηρεσία μέσα σε 2 εβδομάδες. Στο κομμάτι του Data Analytics και της τεχνητής νοημοσύνης, Artificial Intelligence, βλέπουμε πάρα πολύ μεγάλη τριβή εδώ. Και στο κομμάτι του security που θα επεκταθεί ο καλός συνάδελφος ο Δημήτρης Πατσός έπειτα. Επειδή έχει αναφερθεί, όλο αυτό το κομμάτι είναι το Microsoft Cloud. Το Azure είναι ένα υποσύνολο του Microsoft Cloud, οπότε εδώ αν δείτε είναι γκριζαρισμένα, άρα στο κομμάτι του G-Cloud της υποδομής, ας αφήσουμε λίγο απ' έξω το κομμάτι των συνδρομητικών υπηρεσιών, Modern Workplace, λογισμικό παραγωγικότητας και αυτοματισμού γραφείου, ή το λογισμικό αντίστοιχα είναι πολύ καλή αναφορά και από τις υπηρεσίες του ΕΚΔΑ στο Business Application βλέπετε Power BI, Dynamics 365. Αυτά εδώ επομένως παρέχονται από το G-Cloud, από τη Γενική Γραμματεία και από το H-Cloud, από την ΙΔΙΚΑ. Και όλο αυτό πλαισιώνεται από υπηρεσίες του αναδόχου ΤΕ. Και τώρα να το κοιτάξουμε από το μοντέλο υιοθέτησης cloud υπηρεσιών, πώς μπορούμε αυτές να τις χρησιμοποιήσουμε. Μπορούμε είτε να πάμε σε μια έτσι λίγο ρηξικέλευτη προσέγγιση, αν θέλουμε να στήσουμε μια νέα εφαρμογή, μια cloud native προσέγγιση όπως τα λέγαμε, υιοθετώντας νέες τεχνολογίες, είτε είναι Azure Functions, είτε είναι Container Apps, ή αντίστοιχα όσο μετακινούμαστε προς το on-premise περιβάλλον, να εξυγχρονίσουμε μια υφιστάμενη υποδομή, προφανώς με κάποια παραμετροποίηση για να ανέβει στο cloud σωστά, με χρήση ας πούμε Kubernetes ή Azure Kubernetes Service, να τη μεταπτώσουμε αυτή ως έχει, και το ως έχει δεν είναι βέβαια όπως χρησιμοποιείται, είναι με μια σωστή διαστασιολόγηση, οπότε όλες αυτές εδώ πέρα αποτελεί μεθοδολογία, θέλουν υπηρεσίες. Ή αντίστοιχα μπορούμε να την κάνουμε replace, να την αντικαταστήσουμε. Θα δώσω ένα παράδειγμα, αν έχουμε ας πούμε το Team Foundation Server που απαιτεί κάποια VMs να τρέχουν on-prem, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε Azure DevOps σαν software as a service υπηρεσία προσφέρει το G-Cloud. Ακόμα και στην περίπτωση που η εφαρμογή μας ή το φορτίο δεν μπορεί να μετακινηθεί για χύψη λόγους, τους οποίους και αυτούς μπορούμε να τους εξετάσουμε, μπορούμε να το προστατεύσουμε. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε δηλαδή το Azure Arc για να εφαρμόσουμε πολιτικές, να έχουμε Defender for Cloud, να έχουμε DR, να έχουμε backup. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις έχουμε τα ίδια εργαλεία που έδειξε και ο κύριος Μελετέου πριν, στο κομμάτι της ταυτοποίησης, ποιος είναι ο χρήστης, στο κομμάτι της παρακολούθησης και στο κομμάτι της κανονιστικής συμμόρφωσης. Οπότε τώρα το Azure, ανεξαρτήτως που βρισκόμαστε στο προηγούμενο διάγραμμα, καλύπτει πρακτικά όλα τα φορτία. Υπάρχουν και περιπτώσεις που έχουμε συμβουλέψει να μην μεταπτωθούν φορτία, γιατί πρακτικά θα ήταν τεχνικοοικονομικά βέλτιστο στη μετάβαση. Δηλαδή δεν είναι πανάκια, δεν λύνει όλα τα προβλήματα, αλλά θεωρούμε ότι λύνει πραγματικά τα περισσότερα. Οπότε πρακτικά τι έχουμε στο μενού. Όπως αναφέρθηκε, έχουμε Windows Server μηχανές, οι οποίες περιλαμβάνουν και την αδειοδότηση, δηλαδή το λογισμικό που τρέχει εκεί πάνω. Μεγάλη ποικιλία από Linux φορτία, Dockers, κυβερνήτη, Microsoft SQL Server σε διάφορα flavors και αντίστοιχα όλα τις open source βάσεις. Στο κομμάτι τώρα των εφαρμογών καλύπτονται όλα τα technology stacks, .NET, Java και καλύπτονται και πάρα πολλοί τρίτοι κατασκευαστές. Ενδεικτικά να πούμε την ETAP, τη Citrix, Azure VMware Solutions με τις κλασικές γνώριμες υπηρεσίες vSphere, vSAN, vCenter, SAP Certified VMs. Και σύμφωνα και με τις τελευταίες ανακοινώσεις, και όταν λέω τελευταίες εννοώ το Σεπτέμβριο του 2023, που η Microsoft και η Oracle συμφώνησαν και πιστεύουμε ότι εντός του μέχρι το καλοκαίρι θα έχουμε διαθέσιμες εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε επίπεδο δηλαδή data centers, υπηρεσίες Oracle όπως Exadata και Oracle Database, προσφερόμενες μέσα και μέσω των Azure Data Centers. Αυτό είναι πολύ καινοτόμο. Και όλα αυτά με τα πλεονεκτήματα που έχουν αναφερθεί για το cloud, οικονομίες κλίμακας, το καλύτερο δυνατό performance πάντα όπως αναφέραμε και την καλύτερη δυνατή ανθεκτικότητα, εφόσον αυτή στηθεί σωστά, με embedded παντού τη security, που προφανώς αφήνει και περιθώρια για χρήση τεχνητής νοημοσύνης στο όχι και τόσο μακρινό μέλλον όπως είπαμε. Οπότε κλείνοντας θέλω να πω ότι η τεχνολογία είναι διαθέσιμη, υπάρχει, η τεχνογνωσία και η μεθοδολογία υπάρχει από τους στρατηγικούς συνεργάτες, μπορούμε να τους αξιοποιήσουμε. Η Microsoft ως τοπικό γραφείο είναι εδώ, είναι δίπλα στη Γενική Γραμματεία την πρώτη στιγμή και παραμένει. Ενισχύεται περαιτέρω με στελέχη και για να στηρίξουμε όλη αυτή την εξαιρετική προσπάθεια.
και δίνω το λόγο στον συνάδελφο του Δημήτρη. Να είστε καλά. Κύριε Μπότα, ευχαριστούμε πολύ. Να επαναλάβω και εγώ τον τίτλο σας, γιατί τον παρέλειψα πριν. Υπεύθυνος στρατηγικής τεχνολογίας πελατών της Microsoft. Τον αγγλικό δεν το συγκράτησα. Εντάξει. Οπότε δίνουμε το λόγο στον κύριο Πατσό, ειδικό κυβερνοασφάλειας της Microsoft. Παίξαμε άσπρο-μαύρους παρουσιάσεις, θα το δείτε τώρα με τον Δημήτρη. Αν και σπανίως οι άνθρωποι του security τα βάφουν άσπρα, αλλά παρόλα αυτά... Ωραία. Νομίζω ήρθε. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Δημήτρης Πατσός. Είμαι υπεύθυνος των λύσεων κυβερνοασφάλειας, κανονιστικής συμμόρφωσης και διαχείρισης ταυτότητας. Είναι μεγάλο το πορτφόλιο στη Microsoft Ελλάδας, Κύπρου και Μάλτας. Οπότε σήμερα, και επεκτείνοντας προφανώς και τον χαιρετισμό του Υπουργού και του Γενικού και του κ. Μελετίου και των υπόλοιπων συνεργατών, ήθελα λίγο να εφιστήσουμε στις βασικές αρχές ασφάλειας και ιδιωτικότητας τις οποίες παρέχει το Microsoft Cloud και συγκεκριμένα το Azure, αλλά κυρίως να δούμε τι υπάρχει για εσάς από άποψη λύσεων και τεχνολογιών ασφάλειας που μπορούμε να ξεκινήσουμε άμεσα είτε στο hybrid cloud, είτε στο cloud μας, είτε στο hybrid cloud περιβάλλον σας, ώστε να έχουμε μια πολύ καλύτερη πλατφόρμα ασφάλειας και να εξυπηρετήσουμε πολλά σενάρια που δυστυχώς βλέπουμε από επιθέσεις που συμβαίνουν και στη γειτονιά μας. Ανοίγω λίγο την κουβέντα, όπως είπαμε με το τρίπτυχο. Εμείς σαν Microsoft φέρνουμε ένα αρκετά διευρυμένο τεχνολογικό stack που μπορούμε να χτίσουμε υπηρεσίες ασφάλειας πάνω στις υπηρεσίες που ήδη χρησιμοποιείτε και να κάνω και λίγο myth-busting, γιατί μου αρέσει. Είτε η πλατφόρμα αυτή είναι on-prem, είτε η πλατφόρμα αυτή είναι στο Azure, είτε είναι σε κάποιο άλλο cloud. Είτε αυτή η πλατφόρμα βασίζεται σε λύσεις Windows, είτε αυτή η πλατφόρμα βασίζεται σε λύσεις Linux, είτε σε άλλα συστήματα. Άρα λοιπόν έχουμε μια πλατφόρμα που μπορεί να καλύψει ένα εκτεταμένο σύνολο από workloads τα οποία έχετε. Δεύτερο που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι και αυτό νομίζω και μέσα από τη συνεργασία και με την Γενική Γραμματεία και με όλους τους φορείς είναι το πώς θα μπορέσουμε να λειτουργήσουμε αυτή τη λύση ασφάλειας, αυτή την πλατφόρμα ασφάλειας και βέβαια οι συνεργασίες και με τους αναδόχους και με τους φορείς είναι το τρίπτυχο το οποίο μπορεί να βελτιώσει το επίπεδο κυβερνοασφάλειας κάθε υποδομής και της χώρας συνολικότερα. Πού βασίζεται τώρα λοιπόν η πλατφόρμα ασφαλείας της Microsoft? Βασίζεται πάνω στο Azure. Το Azure λοιπόν να το σκεφτούμε λίγο σαν ένα τεράστιο data center το οποίο λειτουργεί σε περίπου 100 χώρες και όπως είπαμε, ανέφερε και ο κύριος Κιτσανέλης, θα έχουμε και στο προσεχές μέλλον και τη δυνατότητα να έχουμε data center και στην Ελλάδα με πολλά επιμέρους πλεονεκτήματα, on top αυτών που βλέπουμε. Άρα εδώ μιλάμε για data center τα οποία έχουν τη μέγιστη φυσική ασφάλεια. Και αναφέρθηκε και ο κύριος Γενικός στην τοποθέτησή του στην αρχή, στο θέμα της φυσικής ασφάλειας. Έχουμε μια υποδομή η οποία ελέγχεται συνεχώς. Είτε από ελεγκτές εσωτερικούς και εξωτερικούς, είτε από penetration testers που κάνουν τεχνικούς ελέγχους για το επίπεδο ασφάλειας της ίδιας της πλατφόρμας. Και ανέφερε και ο Ανδρέας κάποια πράγματα ότι προφανώς έχουμε το latest and greatest από άποψη performance, γιατί συνήθως όταν σκεφτόμαστε την ασφάλεια, σκεφτόμαστε και το impact πάνω στο performance. Έτσι. Όσο περισσότερη ασφάλεια βάζουμε, υπάρχει μια πεποίθηση ότι μειώνουμε τη λειτουργικότητα. Άρα μιλάμε για μια scalable πλατφόρμα με ό,τι τελευταίο κυκλοφορεί εκεί έξω. Η ίδια η υποδομή του Azure, έτσι, και αυτή βασίζεται σε κάποιες αρχές, τις οποίες θα εξειδικεύσουμε λίγο και τι σημαίνει και στο G-Cloud. Η πολύ σημαντική περιοχή είναι ότι κάθε οργανισμός, κάθε φορέας, κάθε πελάτης, αν το πάρω λίγο πιο εμπορικά, είναι προστατευμένος από κάποιον άλλον. Υπάρχει segmentation μέχρι και σε επίπεδο identity, data, access κτλ. Άρα όσο θέλουμε να εμβαθύνουμε τις λύσεις ασφάλειας τις οποίες σχεδιάζουμε, έχουμε τη δυνατότητα εγενώς από την πλατφόρμα. Το δεύτερο είναι ότι οι λύσεις τρέχουν σε ασφαλές hardware. Και το hardware το δικό μας, ένας global πάροχος προφανώς, ελέγχεται σε επίπεδο firmware, σε επίπεδο κάρτας δικτύου, μήπως υπάρχει κώδικας πάνω στα τσιπάκια, ο οποίος ανοίγει καμιά πόρτα προς τα έξω, έτσι που τα βλέπουμε αυτά να συμβαίνουν σε hardware επιθέσεις. Όλος ο κρυπτογραφικός εξοπλισμός προφανώς απαντάει τα τελευταία πρότυπα και όπως αναφέραμε και οι μελέτες αυτές είναι και δωρεάν διαθέσιμες να τις δει κάποιος. Όλες μας οι υπηρεσίες ελέγχονται από penetration testers
τα αποτελέσματα τα οποία είναι διαθέσιμα να τα μελετήσετε και οι ίδιοι. Αυτό τι αποτέλεσμα έχει? Έχει αποτέλεσμα να αυξάνουμε πολύ το επίπεδο της εμπιστοσύνης. Η εμπιστοσύνη συνήθως είναι ένας μη τεχνικός όρος, ο οποίος όμως αποδεικνύεται από κάποια τεχνικά μέσα. Κάποια από τα τεχνικά μέσα αυτά είναι οι πιστοποιήσεις που έχει το Azure σαν Azure. Άρα λοιπόν η πλατφόρμα σαν πλατφόρμα απαντά τις απαιτήσεις του ISO 27001, απαντά τις απαιτήσεις του Γενικού Κανονισμού Προστασίας Δεδομένων ή του GDPR, απαντάει το 20.000 του ISO και απαντά γενικά σε διεθνή και εξειδικευμένα και τοπικά πρότυπα ασφάλειας τα οποία έχουμε, τα οποία και αυτά είναι ευρέως διαθέσιμα, είναι δημόσια προσβάσιμα, μπορεί κάποιος να μπει και να βρει τι είναι αυτές οι προδιαγραφές που θα μπορούσε να βασιστεί πάνω στο Azure, ώστε η υποδομή που χτίζει να απαντά στο ISO 27001 ή να απαντά σε κάποιο άλλο κανονιστικό πρότυπο. Ή τώρα στο χώρο της υγείας, στα πρότυπα ασφάλειας που αφορούν εξειδικευμένα το χώρο της υγείας. Άρα, γενικά το Azure είναι μια πλατφόρμα που μπορούμε να χτίσουμε και μελλοντικές υπηρεσίες, γιατί και οι κανονισμοί και οι νόμοι στην Ευρώπη, ζούμε έτσι, αναπτύσσονται και αλλάζουν διαρκώς. Νομίζω ότι να κάνω μια παύση εδώ, μια ανάλυση στη Microsoft και είδαμε περίπου ότι κάθε μέρα έχουμε 1.800 τροποποιήσεις στα κανονιστικά πρότυπα. Κάθε μέρα. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο να το συντηρήσετε μόνοι σας. Έτσι. Είναι πολύ ωραία πρόκληση, αλλά είναι πολύ δύσκολο να το συντηρήσει ο κάθε οργανισμός μόνος. Πάμε να δούμε μέχρι στιγμής τι έχουμε χτίσει στο G-Cloud. Αν θα μπορούσαμε εποπτικά να πούμε μια αρχιτεκτονική ασφάλειας, η αρχιτεκτονική ασφάλειας βασίζεται σε αυτό που λέμε Zero Trust. Μηδενική εμπιστοσύνη. 3 βασικές αρχές. Έχει σχεδιαστεί το G-Cloud με τη λογική ότι πάντα υποθέτουμε ότι είμαστε σε ένα περιβάλλον επίθεσης και είναι μια καλή υπόθεση εργασίας αυτή. Δεύτερον, ότι δίνουμε πάντα τα ελάχιστα δικαιώματα πρόσβασης. Δεν είναι δηλαδή όλοι super administrator να κάνουν ό,τι θέλουν. Και τρίτο, υπάρχουν όλα αυτά τα conditional access, multi-factor authentication κτλ. Ώστε να ελέγχουμε ποιος παίρνει πρόσβαση. Αυτές λοιπόν είναι οι βασικές 3 αρχές, τις οποίες έχει χρηστεί η πλατφόρμα. Το slide είναι αρκετά πυκνό, αλλά περιγράφει λίγο γρήγορα και λίγο υποπτικά το πώς ελέγχονται οι προσβάσεις από τη στιγμή που γίνεται ένα αίτημα μέχρι τη στιγμή που παίρνουμε πρόσβαση στα δεδομένα μας. Αυτό είναι ένα θεμέλιο, θα λέγαμε. Ο καθένας μπορεί να χτίσει ακόμα μεγαλύτερα επίπεδα ασφάλειας, επιλέγοντας μέσα από τις λύσεις ασφάλειας που παρέχει το Azure. Και είναι μέρος και της σύμβασης που συζητάμε. Άρα, μέσα από το Azure μπορεί κάποιος να μπει και να ενεργοποιήσει σήμερα μία σειρά από τεχνολογίες ασφάλειας. Είναι αρκετές, θέλω να σταθώ σε κάποιες από αυτές, γιατί νομίζω ότι ήταν και αντικείμενο έτσι, του QA session που είχαμε πριν το διάλειμμα. Εάν τις απλώναμε οριζόντια, θα βλέπαμε ότι πιάνει 6 μεγάλες περιοχές. Στο κομμάτι του ελέγχου ταυτότητας και πρόσβασης, στη διαχείριση της ασφάλειας, στην προστασία από επιθέσεις, στην προστασία των ίδιων μας των εφαρμογών, στα δεδομένα μας και στο δίκτυό μας. Θα σταθώ μόνο σε 3. Δεν τις επιλέγω, απλά είναι εγώ μεγάλη χαρά να κάτσουμε πολλές ώρες να τις αναλύσουμε όλες, έτσι, όσοι με ξέρετε. DDoS. Το DDoS είναι μια υπηρεσία την οποία την κληροδοτούμε σε κάθε φορέα, παρέχεται μέσα από το G-Cloud, άρα σε όλο αυτό που βλέπουμε σαν ένα μοντέλο επιθέσεων να προσπαθούμε κάποιοι επιτιθέμενοι να μας καταρρεύσουν τις υποδομές μας, υπάρχει ενεργοποιημένο ήδη DDoS. Οπότε ξεκινάμε με ένα πολύ μεγάλο head start σε σχέση με το καθένας να πάει να χτίσει κάτι μεμονωμένο στο δικό του περιβάλλον. Το δεύτερο κομμάτι ονομάζεται Defender. Το Defender είναι ένα υπερσύνολο το οποίο και προστατεύει τα φορτία μας, ξαναλέω, είτε είναι on-prem, είτε είναι στο Azure, είτε είναι σε κάποιο άλλο cloud, είτε είναι Linux, είτε είναι Windows, είτε είναι SQL, είτε είναι κυβερνήτης, είτε είναι οτιδήποτε. Προστατεύει από μοντέρνες επιθέσεις και επίσης μας ριπορτάρει για τα επίπεδα της κανονιστικής συμμόρφωσης τα οποία θέλουμε. Και πολλά άλλα πράγματα, αλλά ας μείνουμε σε αυτά. Και τρίτο, ενεργοποιούμε και το CM, η ονομασία του CM εργαλείου της Microsoft λέγεται Sentinel, ώστε να μπορούμε να έχουμε μία πλατφόρμα, ένα data lake, που θα έχουμε τα σήματα ασφάλειας. Άρα με αυτά τα 3 βασικά βήματα, και θα έλεγα ότι το πρώτο είναι ήδη ενεργοποιημένο, άρα μένουν δύο πράγματα τα οποία ίσως αξίζει να αναλύσουμε περισσότερο, αυξάνουμε κατά πολύ το επίπεδο ασφάλειας της υποδομής μας. Χτίζοντας, όπως είπαμε πάλι, στα γενή χαρακτηριστικά που έχει το ίδιο το G-Cloud. Δεν θέλω να σταθώ περισσότερο στα προϊόντα, απλά θέλω να ξαναβάλω σε μια σχηματική αποτύπωση
ότι προστατεύουμε όχι μόνο τα του οίκου μας, η Microsoft, αλλά προστατεύουμε διαφορετικές πλατφόρμες, διαφορετικά cloud, iOS συστήματα, Android συστήματα, Linux, Windows, είτε είναι on-prem, είτε είναι στο Azure, είτε σε άλλα cloud. Και στην καρδιά όλου του προϊόντικού stack υπάρχει, γιατί η τεχνητή νοημοσύνη και το μέλλον είναι ήδη εδώ και νομίζω ότι σαν χώρα το αποδείξαμε πολύ πρόσφατα ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι εδώ, λειτουργούν τα εργαλεία που ονομάζονται στη γλώσσα της Microsoft Copilot, τα οποία μας ερμηνεύουν και λίγο όλα αυτά τους συναγερμούς ασφάλειας που, εντάξει, για να είμαστε ειλικρινείς, θέλουν αρκετά μεγάλη εξειδίκευση. Άρα ήδη τα εργαλεία μας είναι infused με τεχνολογίες AI που να μπορούμε να ρωτάμε ανθρώπινα, να παίρνουμε τεχνικές απαντήσεις σε ανθρώπινη γλώσσα. Άρα απλοποιούμε πάρα πολύ το learning και το skilling και το training των ανθρώπων. Κλείνοντας λοιπόν και προχωρώντας λίγο και σε κάποια μεγέθη, γιατί νομίζω ότι τα μεγέθη ορισμένες φορές και αριθμοί λένε την αλήθεια, είμαστε στην εποχή του AI. Αν ο Leibniz πριν από περίπου 70 χρόνια που έγραψε το φαινόμενο της πεταλούδας, έτσι, και λέει το φαινόμενο του χάους, ήθελε να κάνει ένα refresh σήμερα, θα έβλεπε την κυβερνοασφάλεια σαν ένα ωραίο terrain και όχι τον καιρό. Έχουμε πάρα πολλά πράγματα τα οποία συμβαίνουν. Η Microsoft εξετάζει και αναλύει καθημερινά περίπου 45 τρισεκατομμύρια signals από επιθέσεις ασφάλειας παγκοσμίως. Αυτός ο αριθμός γιατί είναι σημαντικός, γιατί είναι μέσα στις λύσεις τις οποίες προαναφέραμε και όλο αυτό το visibility, το τι συμβαίνει ανά τον κόσμο, έρχεται και σε εμάς. Έρχεται και στις υπηρεσίες ασφάλειας, οι οποίες ενεργοποιείται στις υποδομές σας. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι παρακολουθούμε, ζούμε σε μια γειτονιά η οποία έχει αρκετές γεωπολιτικές προκλήσεις, ειδικά τον τελευταίο καιρό. Παρακολουθούμε ομάδες οι οποίες είναι λίγο πιο elite από τους τυχαίους, έτσι, περίεργους ανθρώπους που παίζουν στο ίντερνετ και όλο αυτό το πράγμα, όλη αυτή η ευφυΐα, όλη αυτή η ενημέρωση και όλη αυτή η πληροφόρηση βοηθάει στην συνεργασία για κάτι πιο σοβαρό που μπορεί να συμβεί από ένα απλό, έτσι, data breach ή οτιδήποτε. Και κλείνω και να περάσουμε ίσως και στα επόμενα κομμάτια με τη δέσμευση του ίδιου του CEO μας, που νομίζω ότι είναι και η επιτομή ίσως αυτών που συζητήσαμε και στην αρχή της τοποθέτησής μας. Μαζί με τους συνεργάτες μας και με τις τεχνολογίες μας μπορούμε να πεύσουμε και είμαστε αποφασισμένοι και δεσμευμένοι να προστατεύσουμε τους οργανισμούς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ για την πολύ ωραία παρουσίαση για τα θέματα της ασφάλειας. Θα κλείσουμε λοιπόν το κομμάτι αυτό της ημερίδας μας με τον κύριο Τσουπλάκη, Head of ICT Cloud Solutions στο Tech Group. Ο κύριος Τσουπλάκης θα μας μιλήσει για τις υπηρεσίες του Αναδού. Καλησπέρα σας. Όπως αναφέρθηκε, ονομάζομαι Τριαντάφυλλος Τσουπλάκης. Είμαι επικεφαλής της ομάδας ICT Cloud Solutions του ομίλου ΟΤΕ. Η ομάδα μας διαχειρίζεται έργα του δημοσίου όπως το συγκεκριμένο, καθώς και του ιδιωτικού τομέα. Μάλιστα, η ομάδα παρτίζεται από πάρα πολλούς architects και solutions managers, οι οποίοι μπορούν μέσω των frameworks, των οποίων παρουσίασε και η Microsoft όσον αφορά το Cloud Adoption Framework, το Well Architecture Framework, να δημιουργήσουμε τις ανάλογες υποδομές, τον ανάλογο τρόπο αρχιτεκτονικής για να μπορέσουν να φτιαχτούν οι υποδομές για τις εφαρμογές. Και έτσι και σε αυτό το έργο θα σας αναλύσουμε λίγο το τι παρέχονται ως μέρος των υπηρεσιών του ομίλου ΟΤΕ. Θα ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα με το τι έχει υλοποιηθεί. Αυτή τη στιγμή και ιδιαίτερα για την Google που σώπω το προηγούμενο, έτσι, contract του EA, έχει φτιαχτεί ένα landing zone, μια ζώνη επαφής, όπου εκεί κάθονται όλες οι υποδομές και όλα τα έργα των φορέων. Και πάνω σε αυτό έχουν φτιαχτεί και συγκεκριμένες πολιτικές για το κομμάτι του governance, και τα οποία παρτίζουν ένα σύνολο από security και άλλες συγκεκριμένες πολιτικές, τις οποίες θα δούμε και σε λίγο. Και στο κομμάτι της IDICA έχουν εγκατασταθεί κάποια συστήματα σε Azure Stack HCI, τα οποία είναι hyperconverged, για να μπορέσουν να εξυπηρετήσουν workloads, τα οποία μπορούν να μεταφερθούν εκεί, καινούργια workloads στον on-premise κόσμο. Όπως ανέφερα, μέχρι στιγμής η ζώνη επαφής έχει δημιουργηθεί με κάποιες συγκεκριμένες πολιτικές.
Πρώτα απ' όλα, αυτή τη στιγμή, σαν πρωτεύον region, έχει επιλεχθεί το κομμάτι του West Europe και ως δευτερεύοντα το North Europe και η Σουηδία. Κάποια κομμάτια για τη διαχείριση των πόρων είναι ότι έχει εφαρμοστεί το κλείδωμα των πόρων, ειδικά για τα παραγωγικά συστήματα, ώστε να μην υπάρχει πρόβλημα, ώστε αν κάποιος πάει να διαγράψει κάποιο πόρο. Το Azure Monitor, αλλά και το tagging, οι ετικέτες, οι οποίες στην ουσία διαμορφώνουν το πώς μπορεί κάποιο σύστημα, κάποιος πόρος να αναγνωριστεί. Και όσον αφορά τη διακυβέρνηση, εκεί βλέπουμε ότι υπάρχουν πολλά πράγματα όσον αφορά το κομμάτι της συμμόρφωσης, της ασφάλειας και της διαχείρισης. Όπως είπαμε, όλο το κομμάτι του landing zone είναι φτιαγμένο σε enterprise scale, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ και σε κομμάτια security. Εφαρμόζουμε πολιτικές και εντείνεται πάρα πολύ αυτό στο κομμάτι του network, στο layer 4, με network security groups, σε subnets και σε κομμάτια πολύ πιθανών και μηχανημάτων, όπως αναφέρθηκε στο κομμάτι του DDoS. Μια άλλη πολιτική η οποία έχει εφαρμοστεί είναι ότι απαγορεύεται να υπάρχει public IP στα συστήματα κατευθείαν πάνω, κάτι το οποίο τα προστατεύει, και το κομμάτι του Bastion, το οποίο είναι η ασφαλής είσοδος των ανθρώπων που θέλουν να κάνουν administrative δουλειά σε αυτά τα συστήματα, σε αυτούς τους πόρους. Επιπρόσθετα υπάρχει ένα σύστημα καταγραφής και παρακολούθησης, το οποίο έχει οριοθετηθεί ότι θα υπάρχουν δύο ειδών καταγραφές. Η μία είναι οι καταγραφές ελέγχου, τα audit logs, και το δεύτερο κομμάτι είναι το κομμάτι των systems και applications. Και κάποιες άλλες πολιτικές στα πολύ γρήγορα είναι η διευθέτηση ώστε να υπάρχουν συγκεκριμένα SKUs, δηλαδή συγκεκριμένες σειρές μηχανημάτων όπου κάποιος φορέας μπορεί να δημιουργήσει. Δεν μπορεί δηλαδή να δημιουργήσει όλα τα SKUs, γιατί καταλαβαίνετε ότι το κάθε SKU από πίσω έχει κάποιο κόστος. Και κάτι που επίσης αναφέρθηκε είναι να δούμε κατά πόσο μπορούμε να βελτιστοποιήσουμε αυτό το κομμάτι κόστους με το να έχουμε μηχανήματα τα οποία μπορεί να τερματίζονται σε ώρες τις οποίες δεν χρειάζονται. Και τέλος έχουμε τα κομμάτια του business continuity όσον αφορά το κομμάτι του DR και του backup με εργαλεία της Microsoft. Ένα μέρος της υποστήριξης το οποίο παρέχεται, όπως ακούσατε και πριν, είναι η διάθεση ανθρώπων, cloud administrators, στη Google Pusu και στην Ειδίκα. Είναι 2 άτομα σε κάθε φορέα. Εκεί πέρα οι άνθρωποι αυτοί διαχειρίζονται συμβάντα, περιστατικά τα οποία μπορεί να συμβούν, αιτήματα εξυπηρέτησης, προβλήματα, αλλαγές που ίσως ζητηθούν. Εδώ υπάρχει μια διευκρίνηση στο ότι τα άτομα αυτά δεν παίρνουν οτιδήποτε αίτημα έρχεται, όλα αυτά περνάνε από την Ειδίκα και από την Google Pusu για να γίνει αποδοχή και να δοθεί μια προτεραιότητα σε αυτά. Και ως τρόπος λειτουργίας αυτής της ομάδας είναι ότι λειτουργεί με ITIL μεθοδολογία, υπάρχει ένα συγκεκριμένο ITSM εργαλείο εσωτερικά για να διαχειριστεί και προσφέρονται 2 επίπεδα. Το πρώτο επίπεδο είναι το help desk του ομίλου ΟΤΕ και το δεύτερο επίπεδο που είναι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται στους 2 φορείς. Τώρα μπαίνουμε στο κύριο κομμάτι της σύμβασης, το οποίο αφορά εσάς, τους φορείς. Και αυτό είναι οι υπηρεσίες ανάπτυξης και μετάπτωσης εφαρμογών. Τι εννοούμε υπηρεσίες ανάπτυξης? Εδώ αναφερόμαστε κυρίως στο να σχεδιαστεί, να υλοποιηθεί η υποδομή στο Azure για νέες εφαρμογές, νέες υπηρεσίες. Και το δεύτερο κομμάτι είναι οι υπηρεσίες μετάπτωσης εφαρμογών. Εκεί συζητάμε κυρίως για lift and shift, δηλαδή για ρηχώς καταστάσεις, όπου υπάρχουν ήδη τα workloads κάπου και θα τα πάρουμε να τα μεταφέρουμε στο Azure. Μέσα περιλαμβάνεται και ένα κομμάτι re-platform, το οποίο σημαίνει ότι αν μπορούμε κάποιες συγκεκριμένες υπηρεσίες που μπορεί να βρίσκονται, για παράδειγμα, σε εικονικές μηχανές, αντί να μεταφέρουμε όπως είναι το μηχάνημα, να μπορούμε να κάνουμε ένα re-platform και να πάει σε ένα service στο κομμάτι του Azure. Έτσι λοιπόν, αν το αναλύσουμε λίγο για να καταλάβουμε και σε λίγο θα δούμε και ποιες είναι και οι φάσεις της υλοποίησης. Όπως είπαμε, έχουμε το κομμάτι της υπηρεσίας ανάπτυξης εφαρμογών. Τα κριτήρια
όσον αφορά την ανάπτυξη είναι ότι γίνεται μια λεπτομερή αξιολόγηση των προδιαγραφών της εφαρμογής. Αυτό σημαίνει ότι θα υπάρχει κάποιο είδος workshop το οποίο θα πρέπει να καταγράψουμε όλες τις λεπτομέρειες. Γίνεται η αξιολόγηση των προσφερόμενων υπηρεσιών, δηλαδή συζητάμε μόνο για να φτιαχτούν συγκεκριμένες εικονικές μηχανές, συζητάμε ότι θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσουμε κάποια services στο Azure Cloud για να εξυπηρετήσουν καλύτερα την εφαρμογή. Και τέλος, ουσιαστικά το διαχωρίζουμε σε 3 επίπεδα, το simple, το medium και το high, το οποίο προσδιορίζει στην ουσία το complexity του περιβάλλοντος του οποίου είναι να στηθεί. Όσον αφορά τις φάσεις υλοποίησης, ένα αίτημα έρχεται, εγκρίνεται από τη Google Push, από εκεί και πέρα έχουμε 5 βήματα όσον αφορά το κομμάτι της υλοποίησης. Ένα πρώτο είναι η διαδικασία αξιολόγησης, είναι αυτό που αναφέραμε και πριν. Μπαίνουμε σε μια συζήτηση, σε κάποια workshop μαζί σας για να μαζέψουμε μια λεπτομερή ανάλυση της εφαρμογής. Μετά προχωράμε στο επίπεδο του σχεδιασμού. Εκεί, στο κομμάτι του σχεδιασμού, στην ουσία χρησιμοποιούμε όλα τα μοντέλα ασφάλειας, πολιτικές τις οποίες χρειάζεται να εφαρμοστούν, επιχειρησιακό μοντέλο, μεθοδολογίες DevOps, ελαστικότητα, όλα τα κομμάτια του cloud που μπορούμε να εφαρμόσουμε για να κάνουμε την εφαρμογή όσο γίνεται και την υποδομή που θα στεγάσει την εφαρμογή όσο γίνεται πιο σωστή. Από εκεί και πέρα, αφού υπάρχει η κοινή αποδοχή, προχωράμε στην προετοιμασία και δοκιμή της υλοποίησης. Εδώ, για όσον αφορά κομμάτια υπηρεσίες ανάπτυξης, χρησιμοποιούμε μεθοδολογίες DevOps με την έννοια ότι χρησιμοποιούμε pipelines και infrastructure as a code κώδικα για να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε την υποδομή στο Azure. Έτσι λοιπόν προετοιμάζουμε αυτά τα κομμάτια, τα δοκιμάζουμε και αν δούμε ότι όλα λειτουργούν όπως πρέπει, προχωράμε στο κομμάτι της υλοποίησης όπου πλέον υλοποιείται το παραγωγικό περιβάλλον. Και αφού υλοποιηθεί, παραδίδεται σε εσάς και στους αναδόχους σας ή σε εσάς τους ίδιους και πηγαίνετε και καθιστάτε τις εφαρμογές. Αφού παραδοθεί σε εσάς, αφήνουμε μια περίοδο 14 ημερών. Αυτές οι 14 ημέρες στην ουσία είναι για οποιασδήποτε ενέργειες χρειάζονται μετά την υλοποίηση. Αυτό σημαίνει ότι εμείς είμαστε εκεί δίπλα σας. Αν χρειαστεί κάποια αποκατάσταση ή κάποια ρύθμιση η οποία πρέπει να γίνει, μέσα σε αυτές τις ημέρες, τις 14 ημέρες μπορεί να γίνει. Εδώ έχουμε δει και έχουμε εντοπίσει ότι πολλές φορές μπορεί να παραδίδονται αυτά τα περιβάλλοντα, αλλά ίσως να πάρει κάποιο μεγάλο χρονικό διάστημα μέχρι να αρχίσει να γίνεται το οποιοδήποτε installation της εφαρμογής και να χάνεται αυτός ο χρόνος. Θεωρούμε πολύ σημαντικό ότι από τη στιγμή που παραδίδεται υπάρχει και το engagement για να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε όλα τα υπόλοιπα κομμάτια ώστε και η εφαρμογή να βγει live. Και μετά έχουμε, όπως αναφέραμε, το κομμάτι των υπηρεσιών της μετάπτωσης εφαρμογών. Εδώ, όπως ανέφερα, είναι το να πάρουμε υφιστάμενες υποδομές από εκεί που βρίσκονται και να τις φέρουμε στο cloud, στο Azure. Τώρα, σε αυτή τη διαδικασία έχουμε 2 συγκεκριμένες στρατηγικές μετάπτωσης των φορτίων. Ένα είναι το κομμάτι rehost, lift and shift, δηλαδή παίρνουμε την εικονική μηχανή, παίρνουμε το περιβάλλον όπως είναι και το πάμε πάνω. Και δεύτερον, ότι μπορεί να κάνουμε κάποιες τεχνικές ώστε να κάνουμε re-platform κάποια κομμάτια της εφαρμογής. Τώρα, τα κριτήρια της μετάπτωσης αφορούν τον τρόπο με τον οποίο θα μεταβεί το φορτίο στο cloud. Εδώ, πολύ πιθανό να χρησιμοποιήσουμε υφιστάμενα εργαλεία της Microsoft για τη μεταβίβαση εικονικών μηχανών, ακόμα και συγκεκριμένων databases, αλλά μπορεί να υπάρχουν και κάποια άλλα προϊόντα τα οποία να έχετε και χρειάζονται κάποιον ειδικό τρόπο ή κάποιο συγκεκριμένο εργαλείο μετάπτωσης. Και προτού γίνουν αυτά, τρέχουμε και ένα κομμάτι assessment, δηλαδή τρέχουμε με τα εργαλεία της Microsoft ένα κομμάτι με το οποίο ελέγχουμε την ετοιμότητα του φορτίου, κοιτάμε το readiness των συστημάτων και κάνουμε ένα gap analysis. Βλέπουμε δηλαδή αν υπάρχει κάποιο gap το οποίο πρέπει να καλύψουμε ώστε να είναι cloud ready το σύστημα για να μεταφερθεί πάνω. Και πλέον έχουμε και εκεί 3 κομμάτια πολυπλοκότητας, το οποίο αφορά το κομμάτι της εφαρμογής. Για παράδειγμα, ένα simple software stack θα μπορούσε να είναι στην ουσία ένα VM ή ένας IIS server.
Αλλά στο high complexity μπορεί να περιλαμβάνει πολλά περισσότερα πράγματα, όπως ειδικές βάσεις για analytics, Cosmos DB, όλα αυτά. Η διαδικασία τώρα της μετάπτωσης των εφαρμογών, και αυτό απαρτίζεται από 5 βήματα. Είναι η αξιολόγηση, πάλι και σε αυτό το κομμάτι της υπηρεσίας τρέχουμε μια λεπτομερή ανάλυση για όλα τα στοιχεία της εφαρμογής που είναι να μεταφερθεί στο cloud και αξιολογούμε παράλληλα τους τρόπους με τους οποίους θα γίνει το migration, η μετάπτωση. Γίνεται ο ανάλογος σχεδιασμός για το πώς θα υποδεχθεί το Azure το συγκεκριμένο φορτίο. Μετά έχουμε τη διαδικασία προετοιμασίας και υλοποίησης, όπου δημιουργούμε το ανάλογο περιβάλλον ώστε να είναι έτοιμο να υποδεχθεί το υπομετάπτωση φορτίο. Γίνονται οι ανάλογες δοκιμές ότι όλα μεταφέρονται, δεν υπάρχει κάποιο data loss ή κάποιο κομμάτι δυσλειτουργίας της εφαρμογής. Και αφού γίνει και η κανονική μετάπτωση, πάλι και σε αυτή την υπηρεσία, για 14 ημέρες, το οποίο είναι το πλαίσιο το οποίο δίνουμε, μπορούμε να ενεργήσουμε άμεσα σε οτιδήποτε χρειαστεί για να είναι σωστή η λειτουργία της εφαρμογής που έχει μεταφερθεί στο Azure. Υπάρχουν και κάποιες λοιπές υπηρεσίες. Αναφέρθηκε πριν ότι υπάρχει ήδη ένα express route από το σύζευξης προς το Azure. Μέσα υπάρχουν και άλλα 2 κυκλώματα τα οποία προσφέρονται. Το ένα είναι από το data center της Google Pusu προς το Azure και το κομμάτι του express route από τα data center της Idiqa προς το Azure. Και όπως αναφέρθηκε και το cost optimization, που είναι μια υπηρεσία πολύ σημαντική. Όπως ακούσατε και σήμερα, πίσω από κάθε πόρο που δημιουργείται υπάρχει ένα κόστος, άρα είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει και η σωστή διαχείριση αυτού του κόστους. Μία αρχή που έχουμε αυτή τη στιγμή και έχουμε επιβάλει, σαν να λέγαμε, όσον αφορά την ανάπτυξη στο κομμάτι της υπηρεσίας των ανάπτυξης των εφαρμογών, είναι ότι όταν ζητούνται κάποια resources στο cloud, εμείς τοποθετούμαστε ότι πηγαίνουμε στο 50% αυτού του sizing και αν όντως χρειαστεί να μπορέσουμε να κάνουμε το scale-up. Και κάτι ακόμα που θα το γνωρίζετε σε όσους έχουμε συνεργαστεί, αλλά και για όσους θα συνεργαστούμε, είναι ότι όταν βλέπουμε ότι αναμήνα υπάρχει ένα performance το οποίο είναι πολύ χαμηλότερο από το sizing του VM ή ίσως της συγκεκριμένης υποδομής, επικοινωνούμε με εσάς, με τους φορείς και συζητάμε τρόπους με τους οποίους μπορούμε να κάνουμε optimize αυτό το workload για να μειωθεί το οποιοδήποτε κόστος. Και τέλος θα σας αναφέρω μια υποστηρικτική υπηρεσία που παρέχεται μέσα από τον όμιλο ΟΤΕ, το οποίο στην ουσία δίνει τη δυνατότητα στους ανθρώπους που είναι στην επιτόπια υποστήριξη να επιβλέπουν το περιβάλλον. Είναι το Control Tower, είναι ένα εργαλείο το οποίο μπορείτε και εσείς αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε. Είναι multi-tenancy, το οποίο προσφέρει dashboards που μπορείτε να φτιάξετε service view, δηλαδή πλέον κάποιος μπορεί να μπαίνει στο Azure Portal, αν είναι μηχανικός, να βλέπει όλα αυτά τα γραφήματα που είδαμε πριν, αλλά μπορεί κάποια persona, κάποιος ο οποίος να είναι σε πιο υψηλό επίπεδο, να πει ότι εγώ θέλω να δω ποιο είναι το SLA ή πώς βρίσκεται η εφαρμογή σε επίπεδο όχι μόνο υποδομής, αλλά και σε εφαρμογή. Αυτό μπορεί να γίνει μέσω αυτού του εργαλείου. Και έτσι πολύ ενδεικτικά σας βάζουμε και ένα screenshot να δείτε περίπου πώς φαίνεται αυτό το εργαλείο. Αυτά από εμένα. Θα χαρώ πάρα πολύ να απαντήσω οποιαδήποτε ερώτηση υπάρχει. Πολύ και εσάς, κύριε Τσουπλάκη, για την αναλυτική περιγραφή των υπηρεσιών του αναδόχου στο συγκεκριμένο έργο. Τώρα μπορούμε να περάσουμε στο δεύτερο κύκλο των ερωτήσεων και σε μια σύντομη συζήτηση. Όπως πάντα θα ξεκινήσουμε πρώτα με τις ερωτήσεις εδώ. Ωραία, ναι, η κυρία μπροστά. Απλά μόνο κρατήστε το μικρόφωνο που θα σας φέρουν κοντά στο στόμα, γιατί πριν δεν είχαμε καλό ήχο. Συγχαρητήρια σε όλους τους οργανωτές για την άρτια διοργάνωση και τα χρήσιμα στοιχεία τα οποία μας μεταδώσατε. Την κυρία Τράκα θέλω να ρωτήσω από το Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης σχετικά με αυτό το πρόγραμμα που είπατε ότι θα ξεκινήσει για τους τεχνικούς υπεύθυνους σχετικά με το G-Cloud και τις εφαρμογές αυτοματισμούς γραφείου.
Έχετε προγραμματίσει πότε θα ξεκινήσει αυτό, θα το βρούμε στην πλατφόρμα του ΕΚΔΑ ή θα σταλεί ειδικό mail στις υπηρεσίες πληροφορικής? Αυτή τη στιγμή είμαστε σε φάση σχεδιασμού του προγράμματος, δηλαδή θα πρέπει ουσιαστικά να αποτυπωθούν οι θεματικές ενότητες, έτσι, και θα πρέπει να ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία και κατόπιν θα βγει κανονικά στο προγραμματισμό του Ινστιτούτου Επιμόρφωσης. Οπότε, εσείς θα ενημερωθείτε μέσα από τον ιστότοπο του ΕΚΔΑ και γενικότερα από τις ηλεκτρονικές υπηρεσίες. Αλλά ναι, γιατί όχι, θα μπορούσαμε θα στείλουμε και ένα email σε όλους. Για τα προγράμματα της Microsoft μας έρχεται εξειδικευμένα ότι... Σε όλα τα στελέχη πληροφορικής. Ναι, όσοι έχουν λογαριασμό στο ΕΚΔΑ και έχουν αποτυπώσει τα προσωπικά τους στοιχεία, θα αποσταλεί email. Σε αυτό το εξάμηνο θεωρείτε ότι θα προλάβει να γίνει ή το επόμενο? Ευελπιστούμε να γίνει σε αυτό το εξάμηνο. Θα δούμε τώρα. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία, ναι, ο κύριος πίσω. Παρακαλώ. Να σας ρωτήσω και εγώ με τη σειρά μου, αν οι δράσεις αυτές του ΕΚΔΑ προορίζονται μόνο για μόνιμα στελέχη της δημόσιας διοίκησης και για εξωτερικούς συνεργάτες, οι οποίοι, όπως είπα και πριν, πλέον αποτελούν ένα κανόνα στις δημόσιες υπηρεσίες και πάρα πολύ έργο παράγεται από αυτούς. Θα μπορούν δηλαδή και αυτοί να αιτηθούν συμμετοχή στα εκπαιδευτικά σας προγράμματα, τα οποία είναι όντως πολύ ενδιαφέροντα? Εξαρτάται τη σύμβαση που έχετε. Αν έχετε κάποια σύμβαση εργασίας ορισμένου χρόνου, μπορείτε να συμμετέχετε. Εξαρτάται δηλαδή το νομικό πλαίσιο της σύμβασης. Και μία ερώτηση προς τον κύριο Μπότα. Εξαιρετική παρουσίαση, κύριε Μπότα, ευχαριστούμε πολύ. Ήθελα όμως να σας πω το εξής. Η εμπειρία δείχνει ότι μέχρι στιγμής οι ανάδοχοι, τουλάχιστον στη δική μας περίπτωση, του οργανισμού τον οποίο εκπροσωπώ, οι οποίοι αναλαμβάνουν να δημιουργήσουν ακόμα και καινούργιες εφαρμογές στο cloud, συνήθως πάνε με τη δοκιμασμένη παλιά γνωστή λύση των VMs. Δηλαδή, σε αυτή την κλίμακα που μας δείξατε, είναι στο δεύτερο ή τρίτο μόλις στάδιο. Ακόμα, ξαναλέω, και καινούργιες εφαρμογές. Μήπως θα έπρεπε κάπως να υπάρξει κάποια καλύτερη ενημέρωση, επιμόρφωση και των αναδόχων εταιριών, αλλά και των οργανισμών, ώστε να ξέρουμε τα πλεονεκτήματα, τα συγκριτικά του, να υλοποιεί κανείς υπηρεσίες αντί για VMs όταν δημιουργεί καινούριες εφαρμογές? Ναι, ακούγομαι. Πολύ σωστά. Πρακτικά αυτό που θέλω να κρατήσουμε είναι ένα ταξίδι. Όπως είναι ένα ταξίδι και για τον τελικό φορέα, για τον τελικό πελάτη, είτε είναι δημόσιο είτε είναι ιδιωτικός, αντίστοιχα και για τους συνεργάτες αυτών των τεχνολογιών που καλούνται δηλαδή να τις υλοποιήσουν, είναι ένα ταξίδι μετασχηματισμού και επιμόρφωση και για τους ίδιους. Οπότε εκεί πρακτικά είναι και η διαφοροποίηση συνεργατών, οπότε είναι θέμα και στην επιλογή τους, είτε προκύψουν από διαγωνιστική διαδικασία είτε είναι πιο στρατηγική. Η Microsoft έχει στρατηγικούς συνεργάτες με συγκεκριμένες πιστοποίησεις, είτε είναι certification, είτε είναι accreditation, ανάλογα τον τομέα που θέλουμε να επικεντρωθούμε. Δηλαδή, προφανώς κάποιοι συνεργάτες θα είναι καλύτεροι στο να ανταπεξέλθουν σε υλοποίησεις φορτίων data analytics. Σε κάποιοι άλλοι μπορεί να είναι καλύτεροι συνεργάτες στο κομμάτι του security. Δηλαδή, θα έχουν την εμπειρία και τα έργα να ανταπεξέλθουν καλύτερα, πιο αποδοτικά, να το πω έτσι. Βοηθάμε και εμείς σαν Microsoft και ο ΟΤΕ, όπως αναφέρθηκε, τους τελικούς αναδόχους των φορέων και στην επιμόρφωση, και σταδιακά αυτό που βλέπω είναι προφανώς θέλει δουλειά. Αντίστοιχα ξεκινάμε με μικρά βήματα. Βλέπουμε ότι υπάρχει εξέλιξη, αντίστοιχα δηλαδή τα τελευταία φορτία που σηκώνουμε, επειδή έχουμε και τις αναλύσεις, εμείς βλέπουμε πώς ξεκινήσαμε με τι υπάρχει με VMs, αντίστοιχα βλέπουμε ότι υπάρχει μια τάση βελτίωση σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή στο App Innovation, στα πιο καινοτόμα, πιο μοντέρνες υπηρεσίες, οι οποίες είναι και καλύτερες σε απόδοση και είναι και φθηνότερες. Δηλαδή το κομμάτι του PaaS είναι σίγουρα προτιμητέο. Βέβαια, όπου υπάρχει μεγάλη δυσκολία από τον ανάδοχο στο να ανταπεξέλθει μετά στο Operations, σίγουρα δεν μπορεί ούτε η Γενική Γραμματεία, ούτε και εμείς να το επιβάλλουμε. Πρέπει να ακολουθήσει αυτή την πεπατημένη. Εμείς θα πούμε τη μεθοδολογία, το τι προτείνουμε, τι συνιστάτε, και αντίστοιχα μετά και από τη δικιά σας την πλευρά, δηλαδή από τους τελικούς φορείς, θέλουμε και εμείς να λέμε, ναι, εφόσον το λέει η Microsoft και η Γενική Γραμματεία και η ΔΥΚΑ, θα θέλαμε να το προσεγγίσετε έτσι. Ανάλογα και τι σύμβαση προφανώς και τι συνεργασία υπάρχει με τους τελικούς αναδόχους.
Γεια σας, είμαι ο Κώστας Οκότος από την ΕΕΤ. Έχουμε ήδη συνεργαστεί, έχουμε κάποιες εφαρμογές στο G-Cloud, οπότε ήθελα να ρωτήσω το Δημήτρη, μιλήσαμε λίγο στο διάλειμμα, πού μπορούμε να έχουμε μια μικρή ενημέρωση για τι εφαρμογές μπορεί να έχουμε out of the box για το security του G-Cloud. Αναφέρθηκες λίγο σε αυτό το κομμάτι ότι υπάρχουν ήδη κάποια πράγματα out of the box που μπορούμε να εκμεταλλευτούμε για να κάνουμε monitor τις υποδομές. Αυτό είναι η μία ερώτηση. Η άλλη αφορά κυρίως λίγο και προς τον κύριο Μελετίου για το Office 365, πάλι ποιο κανάλι επικοινωνίας με ποιον πρέπει να μιλήσουμε για να δούμε και αυτές τις άδειες και αν και εκεί υπάρχει ευελιξία στο θέμα των ρυθμίσεων, γιατί υπάρχουν οργανισμοί σε αυτό με ποικίλες ανάγκες ασφάλειας. Οπότε πρέπει να υπάρχει μια ευελιξία και σε αυτές τις άδειες. Αν πάρουν κάποιοι ε3 ή ε5, να μπορεί να κάνει ο φορέας μια παραμετροποίηση σε αυτό για να το προσαρμόσει τις ανάγκες του. Ωραία. Είναι αυτές οι δύο. Ωραία. Θα πάρω λίγο το πρώτο σκέλος, περιγράφοντας λίγο και από κάποιες υπηρεσίες που είναι λίγο οριζόντιες και ίσως, κύριε Μελετίου, να μου βοηθήσετε στο επόμενο. Στη διαφάνεια που δείξαμε προσπαθήσαμε απλά να αποτυπώσουμε κάποιες από τις υπηρεσίες του Azure στο Security και Compliance και Identity Stack που παρέχονται σήμερα μέσα από την πλατφόρμα. Έτσι, κάποιες, όπως είπαμε, όπως είναι το Bastion, όπως είναι το DDoS, ήδη απολαμβάνεται αυτό το πλεονέκτημα και αυτή την προστασία. Κάποια άλλα φορτία, όπως είναι το CM, όπως είναι το Defender, όπως είναι το Identity, είναι εδώ, είναι μέσα στη σύμβαση, είναι μέσα στο Azure, που είναι στη δική σας ευχέρεια και εμείς βέβαια προφανώς σαν security ομάδα είμαστε strongly, recommending, να ενεργοποιηθούν αυτές οι υπηρεσίες. Αυτή η διαφάνεια θα μπορούσε ίσως όταν μοιραστεί να είναι ένα πρώτο σημείο προφανώς ανάγνωσης, αλλά σίγουρα πρέπει να εξειδικευτεί για το περιβάλλον του κάθε φορέα, έτσι. Οπότε, για να το συνοψίσω, υπάρχει μέσα από το υλικό που θα διαμοιραστεί κάποιο πρώτο εποπτικό κομμάτι, από εκεί και πέρα σίγουρα πρέπει να εξειδικευτεί. Άρα υπάρχουν στη σύμβαση κάποιες τέτοια services, αλλά πρέπει να συζητηθούν με τη Google Push για το πού και αν χρειάζεται να ενεργοποιηθούν σε κάποια συστήματα. Σωστά? Οι υπηρεσίες υπάρχουν όλες διαθέσιμες. Ό,τι ανέφερε ο Δημήτρης υπάρχει, δηλαδή είναι προς χρήση. Διατίθεται προς χρήση. Και συνιστάται να υλοποιηθεί. Είτε και ο ΤΕ θα το κάνει ούτως ή άλλως εγγενώς αυτό, γιατί ακολουθεί τα πρότυπα μεθοδολογίας που αναφέραμε, και αντίστοιχα βέβαια με το φορέα. Στο κομμάτι που θα χρειαστεί και τη δική σας την παρέμβαση είναι στο τελικό. Δηλαδή, εφόσον ενεργοποιηθούν αυτά, παράγουν κάποια insights. Οπότε εκεί είναι το κομμάτι, είτε θα τα παρακολουθείτε εσείς οι ίδιοι, σαν τελικός φορέας, ή θα πρέπει να υπάρχει κάποιος ανάδοχος να δράσει πάνω σε αυτά. Ναι, νομίζω αυτό είναι που βγαίνει σαν αντικείμενο. Ίσως μας βοηθήσει και ο κύριος Μελετίου για το αδειοδοτικό του, αυτό που λέμε των χρηστών και των services. Αυτό το πιο δυνατό μόνο. Είναι κολλημένο. Λοιπόν, δύο κομμάτια πάνω στην ερώτηση αυτή, η οποία έχει γίνει και από πάρα πολλούς φορείς. Το πρώτο αφορά το κομμάτι που είπατε για τα εργαλεία τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν στο cloud. Μέσω της σύμβασης δίνονται εργαλεία. Όπως είπε και ο κύριος Πατσός στις παρουσιάσεις που έγιναν, υπάρχει κάποια σουίτα εργαλείων. Οι συζητήσεις που γίνονται ad hoc κάθε φορά με το φορέα και με τον ανάδοχό του. Γιατί εξετάζονται πάρα πολλά πράγματα. Εξετάζεται η ετοιμότητα του φορέα, εξετάζεται η ετοιμότητα του αναδόχου που ενδεχομένως θα παρακολουθεί την υποδομή και εξετάζεται και τι υποδομή θα είναι αυτή. Και τι θα δοθεί σε αυτή την υποδομή. Για παράδειγμα, αν έχετε ένα VM ή ένα web portal, προφανώς δεν μπορούμε να βάλουμε WAF εκεί ή κάτι άλλο, έτσι. Υπάρχει δυνατότητα να ενεργοποιηθεί το Microsoft Defender for Cloud και να ενεργοποιηθεί το Sentinel σε κάθε φορέα, ξεχωριστά. Αυτό σημαίνει ότι από πίσω θα γίνει μια παραμετροποίηση, την οποία την κάνουμε εμείς αρχικά και με τη βοήθεια του OT και της Microsoft, η οποία θα μπορούσε κάλλιστα να κάνει ένα digest όλης της πληροφορίας και να βγάλει κάποια κρίσιμη πληροφορία, η οποία να βγαίνει να σας έρχονται κάποια alerts
Σε εσάς όμως θα έρχονται τα alerts, όχι σε εμάς. Οπότε αν γίνει κάτι, εσείς είστε υπεύθυνοι να το διορθώσετε. Προφανώς, αν γίνει κάτι και δεν μπορεί να διορθωθεί, γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ, γι' αυτό είναι και οι συνεργάτες εδώ, οπότε μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιες περιπτώσεις. Για παράδειγμα, πριν από κανένα μήνα έχει γίνει compromise ένα VM και το είχαν χρησιμοποιήσει για να κάνουν crypto mining. Και είχε ανεβεί πάρα πολύ CPU. Κόλλαγε το VM. Διαπιστώσαμε το τι γινότανε, μας βοηθήσανε κάποιοι μηχανικοί, το διορθώσαμε. Οπότε εξαρτάται από την περίπτωση. Δεν υπάρχει κάποια συγκεκριμένη συνταγή για όλο αυτό. Υπάρχουν όμως τα προϊόντα, έχουν ενεργοποιηθεί τα προϊόντα σε κάποιους φορείς που είχαν την ομάδα να τα παρακολουθήσουν και κάνουν και ενέργειες από πίσω, όπως αυτές που σας είπα. Οπότε υπάρχουν τα προϊόντα, είναι μέσα στη σύμβαση, μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε, αλλά για να τα χρησιμοποιήσετε θα είμαι λίγο κάθετος, πρέπει να αποδείξετε ότι μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε, γιατί όλα αυτά τα προϊόντα όταν ενεργοποιηθούν στοιχίζουν. Okay. Όσον αφορά το δεύτερο κομμάτι για τις άδειες. Όπως είπαμε πριν, θα ενεργοποιηθεί, ελπίζουμε, μέσα στο 24 το επόμενο Enterprise Agreement. Προφανώς μιλήσαμε και ο κύριος Πατσός είπε κάποια πράγματα που αφορούν την κεντρική υποδομή, το Azure. Δυστυχώς δεν είναι μόνο αυτό. Για μένα το πιο σημαντικό είναι να προστατεύσεις τα endpoint devices. Εντάξει, δεν είναι υποδομή. Είναι μάλλον υποδομή, αλλά είναι δύο διαφορετικά πράγματα όπως το βλέπω εγώ από τη δική μου οπτική γωνία. Και όπως το βλέπω από όλα αυτά που βλέπω τα τελευταία χρόνια. Έτσι. Πρέπει να προστατεύεις τα endpoint devices. Οπότε λοιπόν, στο ερώτημά σας τι θα γίνει με τις άδειες, μέχρι τώρα ήμασταν λίγο, πώς να το πω, όχι τόσο αυστηροί. Δηλαδή είμαστε ελαστικοί. Δοθήκαν κάποιες άδειες, οι οποίες είναι αρκετά ακριβές, και η ε3 και η ε5 και η ε1. Δοθήκαν σε κάποιους φορείς, γίνανε κάποια πράγματα, ωραία, ανεβάσαμε κάποιους φορείς πάνω, κάθε μέρα λένε ότι πάνε πάρα πολύ καλά και αυτά. Από εδώ και πέρα όμως θα πάμε σε ένα άλλο στάδιο. Ποιο είναι αυτό το στάδιο? Ότι για να πάρει κάποιος φορέας κάποιες άδειες, οι οποίες δεν τις πληρώνει η φορέας, τις πληρώνει το ελληνικό δημόσιο, πρέπει αυτές οι άδειες να αξιοποιηθούν. Και πρέπει να αξιοποιηθούν όσο το δυνατόν καλύτερα. Ήδη προς το παρόν έχουμε αναπτύξει κάποια εργαλεία που βλέπουμε από τις άδειες που έχουν δοθεί πόσες χρησιμοποιούνται. Και υπάρχει ένας δείκτης για κάθε φορέα που λέει το βαθμό αξιοποίησης των αδειών. Προφανώς και εσείς είστε φορολογούμενοι και εγώ είμαι φορολογούμενος, δεν είναι σωστό το να δώσουμε σε κάποιον φορέα ο οποίος έχει ζητήσει ένα αριθμό αδειών και αυτές οι άδειες να μην χρησιμοποιούνται. Γιατί αναφορτίο και αναφορέα. Όταν λέω αναφορτίο και αναφορέα, ξέρω εγώ ο Δήμος τάδε χρησιμοποιεί το email στο 80% και χρησιμοποιεί το Teams στο 5%. Ή κάποιος φορέας χρησιμοποιεί τις άδειες που έχουμε δώσει στο 10%. Εκεί λοιπόν κάνουμε κάποιες στοχευμένες ενέργειες και ήδη έχουμε αρχίσει τώρα για να μπορέσουμε να ευαισθητοποιήσουμε τους φορείς. Από εδώ και πέρα όμως κάποια πράγματα θα αλλάξουν. Γιατί θεωρώ, όπως είπε και ο Γενικός στην αρχή, έκλεισε ένας κύκλος, περνάμε σε έναν άλλον κύκλο αυτή τη στιγμή. Σε έναν άλλον κύκλο και από πλευράς αδειών και από πλευράς infrastructure, υποδομής. Από πλευράς αδειών θα είμαστε λίγο πιο αυστηροί. Θέλω να είμαι ειλικρινής μαζί σας. Έτσι. Για παράδειγμα, για να πάρει κάποιος κάποιες άδειες πρέπει να πληρεί κάποιες προϋποθέσεις. Ποιες προϋποθέσεις είναι αυτές? Καταρχήν πρέπει να έχει αναβαθμισμένα λειτουργικά συστήματα. Δεν μπορούμε να δώσουμε άδειες Office 365 ε3 και ο άλλος να έχει XP ή να έχει Windows 7. Εντάξει. Οπότε εξετάζουμε λοιπόν όλες αυτές τις προϋποθέσεις του φορέα και μετά αποφασίζουμε αν θα πρέπει να δώσουμε την άδεια στο συγκεκριμένο φορέα ή όχι. Επίσης, κάτι άλλο το οποίο είναι στο στόχος μας να το ενεργοποιήσουμε, ψάχνουμε να βρούμε πώς θα το ενεργοποιήσουμε. Οι άδειες οι οποίες δίνονται για καθημερινή χρήση. Ένα σημαντικό χαρακτηριστικό αυτών των αδειών είναι η ασφάλεια. Ότι μπορούν κάποιοι χρησιμοποιώντας αυτές τις άδειες να μπορούν να δουλέψουν από οπουδήποτε, οποτεδήποτε, με ασφαλή τρόπο και να βλέπουν από οπουδήποτε τα ίδια resources. Αυτό είναι το σημαντικό. Το οποίο έχει μέσα και ουσιαστικά λειτουργίες τηλεεργασίας, λειτουργίες business continuity και τέτοια. Όλα αυτά υλοποιούνται με αυτόν τον τρόπο. Σε αυτές τις άδειες λοιπόν οι οποίες θα δοθούν, και το λέμε και από τώρα, ότι θα δοθούν σε φορείς οι οποίοι μπορούν να χρησιμοποιήσουν MFA. Δηλαδή δεν θα δοθούν άδειες σε φορέα ο οποίος αρνείται να χρησιμοποιήσει MFA. Το MFA για μένα είναι το πρωταρχικό το οποίο πρέπει να έχει κάποιος για να προστατεύσει κάποια δεδομένα. Έχουμε πάρα πολλές περιπτώσεις που έχουν γίνει compromise emails γιατί κάποιος υπέκλεψε το password και το username κάποιου για το password ήταν 1, 2, 3, 4, 5, 6 ας πούμε. Πιστοποίηση πολλαπλών παραγόντων. Οπότε
identity, username, password. Οπότε αυτός είναι ο πρώτος παράγοντας. Ο δεύτερος παράγοντας μπορεί να είναι είτε ειδοποίηση στο κινητό, όπως έχουμε ήδη στις τράπεζες, οπότε πρακτικά και όπως έχουμε ήδη και στα περισσότερα email, και ελπίζω να το έχετε ενεργοποιήσει και για τα προσωπικά σας. Μπορεί να έχεις και άλλες πιστοποίησεις πολλαπλών παραγόντων, όπως δακτυλικό αποτύπωμα, ακόμα και στα κινητά, είτε και το Face ID που έχει τα. Οπότε θα προτιμηθούν οι φορείς οι οποίοι είναι έτοιμοι σε αυτά τα πράγματα τα οποία είπαμε. Και αυτό δεν το κάνουμε γιατί είμαστε αυστηροί, έτσι. Θεωρούμε ότι περνάμε σε ένα άλλο στάδιο. Ποιο είναι το άλλο στάδιο? Πρέπει να υλοποιήσουμε, εκτός από αυτά που έχουμε υλοποιήσει μέχρι τώρα και καλά πήγαμε, πρέπει να πάμε σε ένα άλλο στάδιο που αφορά την ασφάλεια. Δυστυχώς, τα τελευταία χρόνια δεν έχουμε κάνει κάποιες επενδύσεις στην ασφάλεια. Όλο αυτό το πράγμα το οποίο σας περιγράψανε πριν ο κύριος Πατσός και ο κύριος Τσουπλάκης και ο Ανδρέας, έχουν σχέση με αυτή την επόμενη μέρα. Δηλαδή, ναι, έχουμε τα εργαλεία, να σας τα δώσουμε τα εργαλεία, αλλά πρέπει να τα χρησιμοποιήσουμε τα εργαλεία αυτά. Και πρέπει να και εσείς aware και οι ανάδοχοί σας ότι αυτά πρέπει να χρησιμοποιηθούν. Γιατί στο κάτω-κάτω εσείς θα έχετε πρόβλημα. Αν γίνει compromise ένα site ή αν χάσετε τα δεδομένα, εσείς θα έχετε το πρόβλημα. Οπότε πρέπει να γίνει awareness το συγκεκριμένο θέμα όσον αφορά την ασφάλεια. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα τις απαντήσεις. Ίσα-ίσα μας καλύψατε αυτά ακριβώς. Και εμείς επενδύουμε σε υποδομές και αυτά. Και ίσα-ίσα είναι αυτό που σας ρώτησε, δηλαδή παίρνει κάποιος άδειες Office 365, E3, E5 που ξέρουμε πόσο ακριβές είναι και δεν μπορεί να τις πληρώσει ο καθένας και έχουν αυξημένα χαρακτηριστικά ασφάλειας. Μέρος της ερώτησης ήταν πώς μπορούμε να την κάνουμε την ασφάλεια αυστηρότερη, δηλαδή όχι να έχεις 5.000 άδειες οι οποίες εγώ σε ΕΤ έχω συγκεκριμένη ασφάλεια. Ένα ακαδημαϊκό ίδρυμα έχει άλλη ασφάλεια. Δηλαδή να μπορώ εγώ με τις υποδομές μου και τους μηχανισμούς μου να τις παραμετροποιήσω όσο πιο αυστηρά μπορώ για τους χρήστες μου. Στην παραμετροποίηση ούτως ή άλλως σας βοηθάμε εμείς να γίνει η αρχική παραμετροποίηση. Ούτως ή άλλως έχουμε δώσει κάποια δικαιώματα. Δεν έχουν, όπως είπε και ο Ανδρέας πριν, δεν έχουμε δώσει Global Administrator ή Administrator παντού. Γιατί θέλουμε να έχουμε και έναν έλεγχο όσον αφορά τα κόστη και όσον αφορά να μην γίνονται ενέργειες οι οποίες μπορούν να αποβούν και στο βάρος της υποδομής και στο βάρος της φορέα επιζήμιες προς το μέλλον. Οπότε, καλύπτοντας αυτές τις προϋποθέσεις, έχουμε τα εργαλεία. Τα εργαλεία είναι εδώ μέσω των συμβάσεων. Πρέπει λοιπόν να μπορέσουμε να τα χρησιμοποιήσουμε τα εργαλεία αυτά. Και πώς τα χρησιμοποιούμε, συγκεκριμένα καλύπτοντας κάποιες προϋποθέσεις από τους φορείς. Και ένα τελευταίο, από ποιο κανάλι ζητάμε τώρα τις άδειες, γιατί υπάρχει το πληροφοριακό σύστημα ετοιμάτων που σας περιέγραψα πριν, όπου εκεί πέρα μπορεί να αιτηθείτε και συγκεκριμένες άδειες. Μάλιστα. Μέσα από το ίδιο κανάλι. Μέσα από αυτό το κανάλι. Ναι. Είπα προηγουμένως στις εκπαιδεύσεις που κάνετε στο ΕΚΔΑ για νήπη ΔΕΛΤΑ. Εμείς σαν ειδικά, ας πούμε, είμαστε νήπη ΙΔΕΛΤΑ. Δηλαδή αποκλειόμαστε. Από όσο γνωρίζω, έτσι... από όσο γνωρίζω, το νήπη ΔΕΛΤΑ μπορεί να κάνει σεμινάρια στο ΕΚΔΑ, το νήπη ΙΔΕΛΤΑ δεν μπορεί να κάνει σεμινάρια στο ΕΚΔΑ. Ωραία. Νομίζω δεν έχουμε άλλες ερωτήσεις. Έχει τεθεί μόνο μία ερώτηση διαδικτυακά. Κύριε Μελετίου, είναι μια ερώτηση. Συγγνώμη, δεν το είδα. Συγγνώμη. Ναι, ακούω. Θεωρώ ότι θα ήταν πολύ χρήσιμο να παράξετε κάποιο υλικό που να απευθύνεται σε δύο επίπεδα, τόσο και στις διοικήσεις των οργανισμών, πολλές από τις οποίες είναι tech agnostic ή έχουν θέματα, και στους συναδέλφους, σε ένα επίπεδο βασικής εκπαίδευσης και πληροφόρησης, ξεκινώντας από το MFA, και προχωρώντας και σε πιο εξειδικευμένα θέματα. Γιατί ανάλογα τον οργανισμό και ανάλογα την εξοικείωση που υπάρχει πολλές φορές μια έντονη αντίδραση, να το πω, η οποία πέρα από την πίεση που μπορεί να υπάρχει από το εκάστοτε τεχνικό τμήμα,
Νομίζω ότι θα βοηθούσε αν υπήρχε μια, πώς να το πω τώρα, πιο κεντρικά υλοποιημένη πρόθεση, η οποία θα μπορούσε εύκολα να είναι προσβάσιμη από έναν απλό χρήστη και και σε ένα άλλο επίπεδο από αυτόν θα πάρει απόφαση, ώστε να υλοποιηθεί από έναν οργανισμό. Γιατί υπάρχει, από 3-4 οργανισμούς που έχω περάσει εγώ, υπάρχει γενικά έλλειμμα σε αυτό το τομέα. Αντίληψης για την ανάγκη αυτή. Υπάρχει σε θεωρητικό επίπεδο, ίσως σε επίπεδο ευχολογίου, αλλά στο διατάφτα τα πράγματα που θεωρούν ότι τους κάνουν πιο δύσκολη τη ζωή, σε πολλούς δεν αρέσουν. Αυτό. Πιστεύω θα βοηθούσε πάρα πολύ. Θα μπορούσαμε να φτιάξουμε κάτι το οποίο είναι πολύ καλή ιδέα η οποία είπατε. Θα μπορούσαμε να φτιάξουμε κάποιον οδηγό πάρα πολύ μικρό, ο οποίος να λέει τα benefits που έχετε όταν ανεβαίνετε αυτή τη στιγμή στο cloud, εν πάση περιπτώσει, από πλευράς ασφάλειας και από πλευράς διαχείρισης και οικονομίας, και ένας άλλος οδηγός ο οποίος θα λέει τι ακριβώς αποκομίζετε όταν πάρετε άδειες οι οποίες έχουν εγγενείς χαρακτηριστικά ασφαλείας, όπως αυτές τις οποίες δίνουμε από την Google Push. Οπότε το σημειώνουμε, να κάνουμε κάποιο τέτοιο οδηγό και να το βάλουμε στη σελίδα. Ωραία, δεν βλέπω άλλη ερώτηση. Μία ερώτηση έχει τεθεί μόνο διαδικτυακά σε αυτό το σκέλος της παρουσίασης. Είναι από έναν δήμο που είναι από παλιά στο G-Cloud και ρωτά αν ζητήσει τώρα ένα VM, θα πάει υποχρεωτικά σε δομή Azure ή μπορεί να πάρει VM με το παλιό καθεστώς. Αυτό το συζητάμε άτομο με το φορέα. Γενικά προσπαθούμε να ανεβάσουμε φορτία στο Azure, αλλά αν είναι κάποια ειδική περίπτωση, τότε το συζητάμε ad hoc. Δηλαδή, ο κ. Κυριακόπουλος που είναι ο ανάλογος του Ματάρχης και η ομάδα του, το συζητάμε ad hoc με κάθε φορέα. Ωραία, τέλεια. Δεν έχουμε άλλη ερώτηση. Οπότε, να ολοκληρώσουμε την ημερίδα, να σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας, την προσοχή σας, την υπομονή σας. Να ευχηθώ καλή συνέχεια και καλή συνεργασία να έχουμε. Ακολουθεί ελαφρύ γεύμα. Γεια σας.